Ένας άντρας. Η κυρία χρήζει ιατρικής παρακολούθησης. Μία γυναίκα. Είναι χρήσιο παρακολούθησης. Μία μαμά. Θα σε χαστούκιζα. Αλλά έχω βάψει τα νύχια μου. Μια άλλη μαμά. Θεία μου, η χύπης έχεις καταντήσει, μωρή. Μια πρώην. Κάνουν το πιο αχτύπητο δύο της τηλεόρασης. Θα πανικοβληθώ. Δύο ξένοι. Λέγομαι Μαρίνα Κουντουράκη. Κωνσταντίνος Μαρκόρας. Παρακαλώ. Την αγαπώ τον. Πολύ μεγάλο κόλλημα. Πάνω κι εγώ. Τι λες, θα το ξεπεράσω. Χαμένε. Θα με τρελάνε. Αχ, Παναγία μου. Θα φύγω μόνος μου, στο λέω. Πες μου γιατί θα τρελαθώ. Ξέρω εγώ μωρέ τι έχει στο μυαλό της. Σε ποιο? Λέμε τώρα. Εγώ είμαι έτοιμος να τα διαλύσω όλα στον αέρα. Έγκυος είμαι. 5, 6, 7, 8. Έλε, το ξέρετε. Καλέ, ναι. Έχεις ξαναπαίξει το έργο. Θα το ξαναπαίξω, βρε, αν χρειαστεί. Έχει καταντήσει μάστιγα, χρυσέ μου.